Από το κόμμα σου και μας σύρει στα δικαστήρια κατηγορουμένους. Πέρα από την κρίση. Λοιπόν, ένα λεπτό, τέθηκε ένα θέμα προσωπικό και δεν επιτρέπω σε κανέναν. Ξέρετε ποια είναι η κρίση δημοκρατίας? Κυρία Δούρου, αναφερθήκατε σε ένα θέμα προσωπικό μου, μην μιλάτε γενικώς. Και εμφανίζονται σήμερα. Οι οποίοι θα πάρουν τη χώρα 500 χρόνια πίσω. Άντε βρε νούμερο, άντε βρε νούμερο. Θα πάμε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Όχι, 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 Πίσω τη χώρα. όχι, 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 όχι.